Καλησπέρα, παιδες. Είμαι ο Λίας ο Radric Gamer και σήμερα κάνω ένα review του Naruto Chapter 641. Ένα chapter το οποίο βασικά μας δείχνει τη συνέχεια της προηγούμενης της επίθεσης του Obito στο προηγούμενο chapter, ο οποίος εξαπέλυσε ένα Bijutama στο Naruto, στο Sasuke και στο Minato. Όμως φαίνεται ότι ο Tobirama εμφανίζεται την τελευταία στιγμή, το αρπάζει το Bijutama με το χέρι και το πάει πίσω στον Obito. Το οποίο αποδεικνύει ότι ο Tobirama χρησιμοποιεί τις ίδιες τις τεχνικές τηλεμεταφοράς με τον Minato. Και μάλιστα από ό,τι φαίνεται, ο Minato είναι αυτός που αντιγράφει τις τεχνικές τηλεμεταφοράς του Tobirama, να το πω έτσι. Αν και εμένα αυτό δεν μου άρεσε καθόλου που το είδα, τέλος πάντων, γιατί για μένα ο Tobirama είναι ο χειρότερος Hokage που υπάρχει. Τέλος πάντων, θα το εξηγήσω αυτό μετά. Και αφού ο Tobirama τους εξηγεί ότι ο Minato χρησιμοποιεί τις δικές του τεχνικές τηλεμεταφοράς βασικά, το οποίο θεωρώ και πάλι ότι ήταν κάτι το πάρα πολύ lame, ξεκινάνε μια αντεπίθεση. Την οποία την αντεπίθεση βασικά την ξεκινάει ο Sasuke, ο οποίος εξαπολύει ένα αματερό στον Obito, παρόλες τις αντιρρήσεις του Minato, επειδή έλεγε ότι το άνοιγμα για να μπορέσουν να επιτεθούν στον Obito ότι θα το δημιουργήσει εκείνος. Αλλά τελικά ξεκινάει ο Sasuke δίχως να ακούει κανέναν και τον ακολουθεί και ο Naruto κατά πόδας. Και βασικά εξαπολύει ένα αματερά στον Obito, ο οποίος φυσικά καταφέρνει και το αποκρούει, έτσι μπάντας όπως είναι. Αλλά όμως μετά ο Minato και ο Tobirama ξεκινάνε μια στρατηγική με τα ζούτζου της τηλεμεταφοράς, όπου σημαίνει το εξής σε γενικές γραμμές. Όπως ο Naruto και ο Sasuke υπόψινο ότι για δεύτερη φορά ενώνουν και πάλι τις δυνάμεις τους, δηλαδή ο μεν χρησιμοποιεί τις φλόγες του Αματεράσου και ο άλλος χρησιμοποιεί το Rasen Shuriken, με αποτέλεσμα να δημιουργούν ένα πολύ γαμάτο Amaterasu Rasen Shuriken, να το πω έτσι, το οποίο όρμανε να το εξαπολύσουν στον Obito απάνω. Ο Minato και ο Tobirama βασικά ξεκινάνε να χρησιμοποιούν τις τεχνικές της τηλεμεταφοράς. Ο Minato εμφανίζεται μπροστά από τον Naruto και τον Sasuke και αφήνει να το χτυπήσει η επίθεσή τους, κάτι το οποίο αφήνει και τον Naruto και τον Sasuke εντελώς μαλάκες, θα πρέπει να πω. Αλλά ο Minato τους λέει όμως: παιδιά, συνεχίστε και εμείς, σταματάτε καθόλου. Και αυτό που συμβαίνει μετά είναι ο Obito με τον Minato βασικά αλλάζουν θέσεις με τη βοήθεια των ζούτζου της τηλεμεταφοράς. Δηλαδή, ο Obito τηλεμεταφέρεται στη θέση του Minato, οπότε δέχεται το χτύπημα εκείνος. Και ο Tobirama εμφανίζεται πίσω από τον Obito και τον σπρώχνει, καθώς ο Obito δέχεται το χτύπημα από τον Naruto και τον Sasuke. Και το ζούτζου τελειώνει εκεί. Και ήταν βασικά μια πολύ τρομερή επίδειξη συνεργασίας από όλους. Επίσης, θα πρέπει να πω ότι έχουμε και κάποια άλλα στιγμιότυπα μεταξύ του Madara και του Hashirama, οι οποίοι ξεκινάνε τη μάχη τους, η οποία φαίνεται μια πολύ badass μάχη, με την έννοια ότι ο ένας σηκώνει ένα Σουσάνο, ας πούμε, σε στυλ King Kong, και ο Hashirama κάνει επίσης το ίδιο που έχει κάνει Σάμον, ένα τεράστιο πράγμα από ξύλο. Παιδιά, λυπάμαι που το λέω έτσι, αλλά δεν μπόρεσα να καταλάβω το τι είναι. Μου φάνηκε σαν δράκος, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Λυπάμαι πολύ που το εξαφράσα έτσι. Και ξεκινάνε τη μάχη τους και ο Madara αφήνει να εννοηθεί ότι θέλει να καθυστερήσει τον Hashirama από κάτι. Οι υπόλοιποι ninja που παρακολουθούν λένε ότι καλύτερα να μείνουν απ' έξω, γιατί θα φαρούν μόνο σαν εμπόδιο σε μια μάχη σαν αυτή. Αλλά ο Shikamaru όμως τους λέει ότι να μείνουν εκεί πέρα και να βλέπουν τη μάχη και ότι όσο μικρή και να είναι η δύναμή τους, ότι και αυτοί θα μπορούν να συνεισφέρουν αυτό το μικρό το κάτι το οποίο θα μπορεί να βοηθήσει στην έκβαση της μάχης. Και η Tenten κάνει ένα σχόλιο λέγοντας ότι ο Shikamaru θα μπορούσε να γίνει ένας τρομερός Hokage, και δεν έχει άδικο εδώ που τα λέμε. Και στο τέλος βλέπουμε τη Sakura να ρωτάει ποια είναι η κατάσταση του Naruto και του Sasuke, ρωτώντας την Hinata, η οποία χρησιμοποιεί τον Byakugan, και η Hinata απαντάει πάρα πολύ απλά ότι και δύο τους χαμογελάνε, επειδή κατάφεραν να εξαπολύσουν την επίθεσή τους επιτυχώς. Και το chapter βασικά τελειώνει εκεί. Ήταν άλλη μια φορά και πολύ καλό chapter μάχης. Είχαμε λίγο character development στον Tobirama, με την έννοια ότι, παιδιά, δεν το περίμενα ποτέ ότι ο Tobirama ότι ήταν αυτός ο οποίος είχε επινοήσει τις τεχνικές, τα ζούτζου της τηλεμεταφοράς που χρησιμοποιεί ο Minato. Και ξενέρωσα να σας πω την αλήθεια, επειδή για μένα ο Tobirama είναι ο βασικός υπέτειος που ο Madara κάνει αυτά τα οποία κάνει, διότι αν θυμάστε σε προηγούμενα chapter, ο Tobirama δεν εμπιστεύτηκε τον Madara ποτέ, και αυτό ήταν ίσως το τελευταίο πράγμα το οποίο όθησε τον Madara στο να ξεκινήσει να κάνει αυτά τα οποία κάνει και να επιτεθεί στην Konoha και στον Hashirama κλπ. Και ήταν για μένα λίγο ξενέρα να δω ότι ο Minato χρησιμοποιεί δικά του ζούτζου. Τέλος πάντων, αλλά ήταν ωραίο να τον βλέπω να συνεργάζεται με τον Minato, τις τεχνικές τους, για να βοηθήσουν τον Sasuke και τον Naruto να μπορέσουν να κάνουν την επίθεσή τους να βρει τον στόχο της. Μου άρεσε επίσης που είδα για άλλη μια φορά συνεργασία μεταξύ Sasuke και Naruto, αλλά συμβαίνει κάτι το οποίο το έχω ξαναδεί, και αυτό είναι ότι ο Naruto συνέχεια είναι ένα βήμα πιο πίσω από τον Sasuke. Ο Sasuke παίρνει πολύ στρατηγικές αποφάσεις όσον αφορά την μάχη αυτή εδώ και πάρα πολλά chapter,
και παίρνει πάρα πολλές φορές αυτός και την πρωτοβουλία να κάνει κάποια κίνηση. Ο Ναρούτο όμως δεν κάνει σχεδόν τίποτα και φαίνεται συνέχεια ότι ακολουθεί τον Σάσουκε καταϊδρωμένος να τον φτάσει, ας πούμε. Και το κάνει με μια έννοια ανταγωνισμού, με την έννοια ότι δεν θέλει να μείνει πίσω από τον Σάσουκε και θέλει να κάνει και αυτός κάτι για να βοηθήσει. Το οποίο το καταλαβαίνω, θα πρέπει να σας πω, αλλά και πάλι δείχνει τον Ναρούτο να φαίνεται λίγο ηλίθιος και με κάνει βασικά να θαυμάζω τον Σάσουκε εδώ και 2-3 chapter, επειδή παίρνει συνέχεια στις σωστές στρατηγικές αποφάσεις για το τι να κάνει για την μάχη αυτή. Και ο Ναρούτο βασικά το μόνο που κάνει είναι να ανισχύει και να φωνάζει και να κάνει μαλακίες. Εντάξει, όχι να κάνει μαλακίες, αλλά τουλάχιστον να μην κάνει και, ας πούμε, και τόσο σημαντικές κινήσεις. Αλλά ήταν ωραίο να τους βλέπω να συνεργάζονται και να ενώνουν το Ρασέν Σουρικέν και τις φλόγες του Αματεράσου και να δημιουργούν κάτι το οποίο θα κάνει πάρα πολύ ζημιά στον Όμπιτο. Και ήταν επίσης ωραίο να δούμε τη συνεργασία των δύο των Χοκάγκε, του Μινάτο και του Τομπιράμα, και το πώς καταφέρουν να αλλάξουν θέσεις μεταξύ του Μινάτο και του Όμπιτο και να καταφέρουν έτσι το χτύπημα του Ναρούτο και του Σάσουκε να βρει το στόχο του. Ήταν μια πάρα πολύ καλή επίδειξη συνεργασίας, έτσι. Επίσης βλέπουμε τη μάχη του Χασιράμα και του Μάδαρα, η οποία τώρα ξεκινάει, η οποία εναστρώσει αν θα συνεχίσει ποτέ κανονικά, με τόσες καθυστερήσεις πια, και βλέπουμε το σχόλιο του Σικαμάρου ότι έστω και αν οι υπόλοιποι μικροί νίντζα, να το πω έτσι, που είναι εκεί πέρα, είναι πολύ ανήμποροι για να κάνουν κάτι για να βοηθήσουν στη μάχη αυτή, ο Σικαμάρου τους υπενθυμίζει ότι κανείς δεν είναι άχρηστος και ότι και αυτοί μπορούν να κάνουν κάτι για να βοηθήσουν στη μάχη αυτή την κατάλληλη την χρονική στιγμή. Όπως χρησιμοποιεί το μυαλό του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτές τις μάχες εδώ και τόσα chapter. Και το chapter βασικά τελειώνει με τον Σάσουκε και τον Ναρούτο να είναι ικανοποιημένοι από τη συνεργασία τους. Και επειδή φαίνεται ότι όντως καταφέρανε ένα χτύπημα στον Όμπιτο. Και πάλι σας λέω, δεν μου αρέσει ο Τομπιράμα σαν χαρακτήρας, αλλά επειδή πιστεύω ότι αυτός είναι ο υπέτειος για ό,τι έχει σημεί στο παρελθόν. Αλλά και πάλι εντάξει, μου άρεσε που τον είδα να συνεργάζεται και να καταπίνει λίγη από την περηφάνεια του. Αλλά και πάλι σας λέω, όπως και σε κάθε chapter, βλέπουμε ένα στυλ ανταγωνιστικότητας του Ναρούτο και του Σάσουκε, αλλά ο Ναρούτο έχει ξεκινήσει και μένει πίσω και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Δεν ξέρω αν κάνει κάτι μετά για να υποσκελίσει αυτό το μικρό χάσμα που διαφορά σε μαχητική εμπειρία που υπάρχει μεταξύ εκείνου και του Σάσουκε, αλλά για την ώρα δεν μου αρέσει αυτό που βλέπω, γιατί νομίζω ότι ο Ναρούτο ψιλοξεφτιλίζεται εδώ και 2 chapter και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Ο Σάσουκε από την άλλη έχει γίνει φοβερός στο να αναλύει τις κινήσεις του αντιπάλου και να επινοεί στρατηγικές εκείνη τη στιγμή για να αντιμετωπίσει τον αντίπαλό του. Και αυτό τον κάνει πάρα πολύ ξεχωριστό χαρακτήρα, όσο ήμο και να λέει ο κόσμος ότι είναι. Εγώ πιστεύω ότι είναι ένας τρομερός χαρακτήρας με πολύ κοφτερό μυαλό όσον αφορά τις μάχες. Και αυτά σε γενικές γραμμές, καλό chapter, πήγαινε να το δείτε, πιστεύω ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ. Και ναι, αυτά παιδιά, να περάσετε ένα καλό απόγευμα, να περνάτε καλά ό,τι και να κάνετε, να απολαμβάνετε τις διακοπές σας το κυριότερο και θα πούμε στο επόμενο μου το review. Γεια σας, καλό βράδυ.